Ο detective Νίκος Καστανιάς είχε δει πολλά στη ζωή του, αλλά η υπόθεση που είχε μπροστά του τώρα ήταν από τις πιο περίπλοκες που είχε αναλάβει. Η εξαφάνιση της Μαρίας Καρβούνη, μιας νεαρής γυναίκας που εργαζόταν ως γραμματέα σε μια μεγάλη δικηγορική εταιρεία, είχε ταρακουνήσει ολόκληρη την πόλη. Η Μαρία ήταν γνωστή για την ήρεμη και διακριτική ζωή της, χωρίς να έχει δώσει ποτέ αφορμή για σκάνδαλα ή προβλήματα. Η τελευταία φορά που την είδε κάποιος ήταν ένα βράδυ Παρασκευής, όταν έφυγε από το γραφείο της. Η αστυνομία βρήκε το αυτοκίνητό της εγκαταλειμμένο κοντά σε μια παλιά αποθήκη, αλλά η ίδια είχε εξαφανιστεί χωρίς κανένα ίχνος. Οι μέρες περνούσαν και οι ελπίδες για να βρεθεί ζωντανή μειώνονταν. Ο Νίκος είχε μάθει να διαβάζει πίσω από τα φαινόμενα. Ξεκίνησε την έρευνά του από το περιβάλλον της Μαρίας, το γραφείο, τους συναδέλφους της, τους φίλους της. Όλα φαίνονταν κανονικά, αλλά ο Νίκος δεν πίστηκε. Κάτι δεν κολούσε. Αποφάσισε να εστιάσει στην εταιρεία όπου δούλευε η Μαρία. Υπήρχαν φήμες για οικονομικές ατασταλθίες και περίεργες συναλλαγές, αλλά κανείς δεν τολμούσε να μιλήσει ανοιχτά. Ένας από τους συναδέλφους της, ο Ανδρέας Δελής, έδειχνε ιδιαίτερα νευρικός όταν τον ανέκρινε ο Νίκος. Η συμπεριφορά του ήταν υπερβολικά προσεκτική, σαν να προσπαθούσε να κρύψει κάτι. Ο Νίκος, με την εμπειρία του, ήξερε πότε κάποιος δεν έλεγε την αλήθεια και ο Ανδρέας τον έκανε να αναρωτιέται. Μια νύχτα, ο Νίκος αποφάσισε να παρακολουθήσει τον Ανδρέα. Τον ακολούθησε σε ένα απομακρυσμένο σημείο της πόλης, κοντά σε μια εγκαταλειμμένη βιομηχανική περιοχή. Εκεί τον είδε να συναντιέται με έναν άντρα που δεν είχε ξαναδεί. Η συνομιλία τους ήταν σύντομη και έντονη. Ο Νίκος πρόλαβε να ακούσει τη λέξη φακέλους και χρήματα. Ήξερε πως είχε βρει το κλειδί της υπόθεσης. Την επόμενη μέρα, ο Νίκος κάλεσε τον Ανδρέα για ανάκριση. Αυτή τη φορά οι ερωτήσεις του ήταν στοχευμένες και κέρυες. Ο Ανδρέας, υπό την πίεση, άρχισε να σπάει. Τελικά, παραδέχτηκε ότι ήξερε περισσότερα για την εξαφάνιση της Μαρίας. Η Μαρία είχε ανακαλύψει ότι η εταιρεία τους εμπλεκόταν σε ξέπλυμα χρημάτων. Είχε βρει αποδείξεις και είχε σκοπό να τις παραδώσει στην αστυνομία, αλλά πριν προλάβει είχε πέσει θύμα απαγωγής. Ο Νίκος κατάλαβε ότι ο χρόνος ήταν εναντίον τους. Με τις πληροφορίες που είχε πλέον στα χέρια του, ξεκίνησε μία επιχείρηση για να εντοπίσει τους ανθρώπους πίσω από την απαγωγή. Το δίκτυο που αποκαλύφθηκε ήταν πολύ μεγαλύτερο από ό,τι φανταζόταν. Εμπλεκόνταν υψηλόβαθμα στελέχη της εταιρείας και οργανωμένα κυκλώματα εγκληματιών που δεν δίσταζαν να εξαφανίσουν όποιον στεκόταν εμπόδιο στα σχέδιά τους. Μετά από μερικές μέρες, ο Νίκος κατάφερε να εντοπίσει το μέρος όπου κρατούσαν τη Μαρία. Ήταν μια παλιά αποθήκη στα προάστια, περιτριγυρισμένη από άντρες βαριά οπλισμένους. Με προσεκτικό σχεδιασμό, η αστυνομία πραγματοποίησε επιχείρηση διάσωσης. Όταν βρήκαν τη Μαρία, ήταν εξαντλημένη και φοβισμένη, αλλά ζωντανή. Είχε περάσει μέρες στο σκοτάδι, ακούγοντας τις απειλές των απαγωγέων της, αλλά δεν είχε χάσει τις ελπίδες της. Ο Νίκος την πήρε αγκαλιά και της είπε ότι όλα είχαν τελειώσει. Οι εμπλεκόμενοι στην απαγωγή συνελήφθησαν και η δικαιοσύνη άρχισε να κινείται με γρήγορους ρυθμούς. Η Μαρία έγινε το κεντρικό πρόσωπο στην υπόθεση κατά της εταιρείας και οι αποκαλύψεις της συγκλώνησαν την πόλη. Ο Νίκος, αν και συνηθισμένος σε δύσκολες υποθέσεις, ήξερε ότι αυτή η υπόθεση θα του έμενε αξέχαστη. Μετά το τέλος της υπόθεσης, ο Νίκος και η Μαρία συνέχισαν να κρατούν επαφή. Ήταν δύο άνθρωποι που είχαν περάσει από μια κόλαση μαζί και ήξεραν ότι μια αμοιβαία κατανόηση είχε γεννηθεί μεταξύ τους. Δεν ήταν μόνο η υπόθεση που τους έφερε κοντά, αλλά και η συνειδητοποίηση ότι κάποιες φορές το να πολεμήσεις για το σωστό σε κάνει να βρεις συμμάχους εκεί που δεν το περιμένεις.